Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ξαναεπιστρέψουμε στο Ian του Die 2. Το ξέρω, παιδιά, είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω, αλλά δεν είχα όρεξη. Μην νιώσετε έχω όρεξη. Τώρα ας συνεχίσουμε το grind για αυτό εδώ. Εμείς είμαστε στο level 5 όπως συνάχει. Συνεχίζουμε με 8 εκατομμύρια ή κάπα, δεν ξέρω πόσα έχουμε αυτή τη στιγμή. 8 εκατομμύρια μάλλον θα έχουμε στην καβάτζα. Μου έχει λείψει αλήθεια αυτό το game. Μου έχει λείψει αρκετά. Παιδιά, μπορεί να μην βγει και μεγάλο το βίντεο επειδή βαριέμαι σήμερα να το κάνω και μεγάλο και... 9 λεπτό, 8 λεπτό κάπου εκεί επειδή... Συνήθως θα είναι του Die βγαίνουν μικρά βίντεο. Για τώρα είμαστε 43 δεύτερα, μια χαρά είμαστε. Παιδιά, όσοι ξέρετε το Dynamax Song Tutorial δεν είναι πολύ αστείο, εγώ το ξέρω. Ντελαπόνι, δεν το θυμάμαι και όλο ακριβώς, αλλά ό,τι θυμόμαστε. Αλλά πώς θα το ανεβάσω τώρα στο το κολλάμαξ σου. Βασικά. Παιδιά, αύριο μπορεί να γυριστεί βίντεο στην παραλία. Μπορεί, δεν ξέρω, άμα δεν βαριέμαι και άμα πάω και παραλία. 100 εκατομμύρια, μια χαρά. Παιδιά, το κόβω γιατί έχει κόλλο διαφημίσεις, αντίο. I will be back, επέστρεψα. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Τι να κάνω upgrade, αυτό τι είναι, engine έχει εδώ και transmission, ok, engine, γιατί όχι. Εμείς παιδιά συνεχίζουμε δυναμικότατα προς το καλύτερο, ή καμάξι. Γενικά συνεχίζουμε εμείς προς το καλύτερο, όχι προς το χειρότερο. Από εδώ μέσα, θα χωθώ εδώ μέσα βασικά. Μπαμ μπουμ μπαμ μπιμ μπαμ μπουμ μπαμ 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 μπουμ μπαμ μπουμ μπουμ μπιμ μπαμ μπαμ. Σας πέτσω κόβω ρε κολοζόμπια. Μπρο, γιατί μέσα έχουν τα ζόμπια. Άιωνα. Μον μοντέλα πον. Ω μπρο, ανέβηκα πάνω. Ω μπρο, πάει πιο... Έλα τώρα, άμα είχα λίγο boost θα το έκανα. Stop, deal, stop, bush. Ωραία παιδιά, πάμε με την άκρη τώρα να πάρουμε στο διάολο τα ζόμπι. Πα! Μπρο, πώς θα σας πέτσω κόβω έτσι. Παμ. Και παιδιά, ο σκορπιός είναι για σένα. Παμ! Ο σκορπιός είναι για σένα. Παμ ρε. Transmission, ok, δεν θέλω transmission. Θέλω να κάνω το fuel λίγο max βασικά. Και το energy, το boost βασικά. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Μέρα 245. Οκ. Πόσο καμένο παίζει να μέσα στο παιχνίδι. Αλλά εγώ πλέον είμαι καμένο σε ένα άλλο παιχνίδι πλέον, παιδιά, γιατί μου αρέσει πολύ να με αυτοκίνητα. Μπορείτε και εσείς να το κατεβάσετε. Μοντέλα πόνε. Μοντέλα πόνε. Ντέλα. Πάλι καλά δεν έχουμε και τα κολόζομπα να με ρίξουνε. Πατάμε λίγο boost, να πάρουμε λίγο φόρα, σκάμε ένα από εδώ. Τι μου μπες μέσα! Μπράβο, μπήκες. Ωραία, και τώρα σκάμε γκάζι και ανεβαίνουμε πάνω και γλιτώνουμε πάρα πολύ από ό,τι κατάλαβα. Ναι, γλιτώνουμε. Όντως. Ναι, το πέρασα το ρεκόρ μου σχεδόν. Βασικά έχω ακόμα πάρα πολύ fuel, άμα δείτε. Άρα δεν έχω άγχος. Εκτός άμα έχει τέτοια κουτιά ρε φίλε που μου σπάνε νεύρα. Έλα ανέβα! Όχι. Ούτε 1% damage δεν έχει φάει το αμάξι. Όχι, πες εκεί, πες ρε καταραμένο, πες. Πω παιδιά. Διαφήμιση. Όχι διαφήμιση. Να κάνω το όπλο μια να φεύγει από τη μέση γρήγορα. Παιδιά, ποιος βαριέται να βάλει σχόλιο ότι βαριέμαι. Ωραία παιδιά, έχουμε άλλα 4 με 5 λεπτά recording. Ναι, είναι ζόμπι άμα νομίζω θα με πιάσεις. Στα όνειρά σου,
Δημοφιλέ σκυλάκι, φύγε. Όσοι ξέρετε, ξέρετε. Δημοφιλέ σκυλάκι, είπα φύγε. Έτσι, μπράβο, μ' ακούς. Να μ' ακούς εμένα. Γιατί εγώ σε έχω εκπαιδεύσει. Όχι, το έχασα. Πατάμε λίγο boost επειδή εδώ ξέρω τι. Δημοφιλέ σκυλάκι, σου είπα να φύγεις. Θα φύγεις. Φύγε δημοφιλέ σκυλάκι. Και επίσης δημοφιλέ σκυλάκι με γλύφεις. Ωραία παιδιά, θα κάνω grind κάνα 590 κάτι, 500 εκατομμύρια και βασικά ώσπου να φτάσει στο billion, γι' αυτό αντίο. Τελικά δεν θα κάνω grind, έκανα λίγο grind, αλλά τελικά δεν πήρα τώρα. Πώς λέγεται, θα κάνω λεπτά, κάνω grind και αυτά. 9 λεπτά και 30 δεύτερα, άρα θα 9 λεπτά με εγώ, θα σταματήσουμε το τέτοιο. Λέγεται σε όλα αυτά να κάνω release. Έκανα λίγο γκραντάκι. Σίγουρα δεν καταλαβαίνω για το παιχνίδι. Σίγουρα δεν καταλαβαίνω. Πάμε στο end, έλα νέο record. Όχι δεν θα πεις, όχι δεν θα πεις. Δεν πειράζει παιδιά, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Φτάσαμε στα 500 εκατομμύρια νομίζω. Μισό δις μάλλον. Ένα λεπτό δώστε μου. Mr. Bounce, οκ. 585, πάμε παιδιά, τελευταίο grind γρήγορα. Τελευταίο grind και τελευταίο, τελευταίο. Θα το κάνω σκούτα με αυτό το grind. Αλλά πάμε να... Αλλά δεν πειράζει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο που σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και subscribe, το επόμενο like, το επόμενο short και το επόμενο βίντεο, το επόμενο βίντεο.